Ο 43χρονος ληξίαρχος Λάμπρος Μαδράς και η 39χρονη Μιρέλα Ζαχαρίου είναι παντρεμένοι εδώ και 14 χρόνια και έχουν αποκτήσει ένα γιο, τον Ιάσονα, που πηγαίνει στην πρώτη γυμνασίου. Έχω πολύ άγχος με την ανακαίνιση. Πρέπει να τελειώσει γρήγορα, γιατί δεν μας έμεινε και πολύς καιρός για το καλοκαίρι. Με το που τελειώσει ο μικρός στο σχολείο, τα μαζέψαμε και φύγαμε. Είμαστε πολύ τυχεροί που οι γονείς σου κάνανε αυτό το εξοχικό. Δεν λες τίποτα. Εκεί ήταν όλα μου τα παιδικά χρόνια. 3 μήνες κάθε καλοκαίρι εκεί. Και τι δεν θυμάμαι. Βόλτες με τα ποδήλατα, κολύμπι, ψάρεμα. Και αργά το βράδυ φωτιές στις παραλίες με τους φίλους μου. Αχ, να τα νιάτα 2 φορές που λένε. Εκεί ξεκίνησα να παίζω για πρώτη φορά κιθάρα. Ακόμα θυμάμαι τα πρώτα τραγούδια που τραγουδούσαμε γύρω από τη φωτιά. Έλα, κλείσε το άλμπουμ των αναμνήσεων. Πέρασε η ώρα. Πρέπει να φύγεις για το γραφείο. Το γραφείο, ναι, άλλη μια μέρα σε αυτό το μπουντρούμι. Έλα, μην κατεβάζεις μούτρα. Πρέπει να είσαι ευγνώμων που είσαι καλά και έχεις τη δουλειά σου. Εμένα ξέρεις πόσο μου έχει λείψει που δεν δουλεύω. Αλλά κάποιος πρέπει να φροντίζει τον Ιάσονα. Αγάπη μου, εγώ στο έχω ξαναπεί. Το παιδί έχει μεγαλώσει αρκετά. Αν όντως πραγματικά θες να δουλέψεις, μπορείς. Και εγώ και ο Ιάσονας θα σε στηρίξουμε. Τι να με στηρίξετε, βρε, που δεν μπορείτε να πάρετε το πιάτο από εδώ να το πάτε μέχρι τον νεροχύτη. Άντε, σήκω, φύγε. Είναι και η προαγωγή στη μέση, δεν είναι περίοδος αυτή για να αργείς. Η προαγωγή αυτή με μάρανε. Πώς κάνεις έτσι? Μια προαγωγή είναι μια προαγωγή. Σκέψου την αύξηση μισθού και πάρε τα πάνω σου. Και μόνο που θα αποπληρώσουμε το δάνειο του σπιτιού πιο εύκολα, εμένα μου είναι αρκετό. Άσε που θα κάνουμε και το εξοχικό κουκλίστικο. Ξέρω ότι έχει δίκιο η Μιρέλα και δεν θέλω να είμαι και αχάριστος. Από την άλλη όμως σκέφτομαι ότι για μένα αυτή η προαγωγή είναι η καταδίκη μου. Μέχρι να συνταξιοδοτηθώ να τη βγάλω καθισμένο στο ίδιο γραφείο, βλέποντας τους ίδιους ανθρώπους κάθε μέρα. Η μόνη μου ελπίδα είναι ότι θα αναβαθμιστούν τα καθήκοντά μου. Λίγη ώρα αργότερα, ο Λάμπρος βρίσκεται κακόκεφος στο γραφείο του. Αντίθετα, ο 45χρονος συνάδελφός του Απόστολος Καράς βρίσκει τον τρόπο να περνάει καλά εν ώρα υπηρεσίας. Καλά μιλάμε, χαμούλης γίνεται. Τι εννοείς, Απόστολε? Στους διαδρόμους. Οργιάζουν τα σενάρια για την προαγωγή. Κοιτάξτε μου. Ποιο όνομα είναι πιο ψηλά από όλα στα στοιχήματα? Μη μου πεις το δικό μου. Ατιμούλη, όλα τα ξέρεις. Εδώ μέσα κυκλοφορώ. Κάτι πήρε ταυτί μου. Και πώς αισθάνεσαι γι' αυτό, κύριε μελλοντικέ προϊστάμενε? Τι να σου πω, δεν μπορώ να σου πω ότι τρελαίνομαι κιόλας. Σοβαρολογείς. Κοίτα, το μόνο θετικό για όποιον πάρει την προαγωγή είναι πως επιτέλους θα κάνει κάτι το διαφορετικό. Τόσα χρόνια σε αυτήν την υπηρεσία, μια αλλαγή είναι ζωτική σημασίας. Εντάξει, μην παραπονιέσαι. Μπορεί να είναι λίγο βαρετή η ζωή μας. Αλλά μήνας μπαίνει, μήνας βγαίνει, το παραδάκι πέφτει, Και είναι αυτό ζωή. Κάτσε ρε Λάμπρο. Άλλοι κάνουν αμάρια μια θέση στο δημόσιο και συγκρινιάζεις. Απόστολε, δεν έχω παράπονα από τα λεφτά που βγάζω. Από αυτά ζω την οικογένειά μου. Αλλά κάποιες φορές λέω, δεν θα ήταν καλύτερα να κάνω κάτι το διαφορετικό. Κάτι που να με συνεπάρει. Καταλαβαίνεις? Όχι. Τα προηγούμενα χρόνια όλο και κάτι ωραίο γινόταν που έδινε νόημα στη ζωή μου. Ο έρωτας μας με τη Μιρέλα, τα όνειρα για οικογένεια, ο γάμος μας, το παιδάκι μας, η αγορά του σπιτιού. Η ζωή είχε ενδιαφέρον. Όμως τώρα που όλα έχουν μπει σε μία ρέγουλα, με τρώει η ρουτίνα της καθημερινότητας. Την ίδια ώρα η Μιρέλα είναι ενθουσιασμένη με την ανακαίνιση του εξοχικού του στην Πελοπόννησο. Είναι ένα σπίτι που το απολαμβάνει όλη η οικογένεια τα καλοκαίρια και θέλει να είναι όσο γίνεται πιο όμορφο. Μαζί με την πεθερά της, τη Φανή Μαδρά, φροντίζουν ώστε τα πάντα να γίνουν στην εντέλεια. Η αλήθεια είναι ότι λίγοι έχουν καταφέρει όσο εμείς. Εντάξει, κοντεύουμε 2 σπίτια να ξεχρεώσουμε και άμα δουν ότι ανακαινίζουμε και το εξοχικό, τότε θα τους κοπεί η λαλιά. Η αλήθεια είναι ότι μας βοηθάει πολύ η δουλειά του Λάμπρου. Λίγοι στην ηλικία του έχουν σταθερή δουλειά με τόσο καλό μισθό. Εντάξει, δεν είναι και τόσο τυχαίο. Ξέρεις πόσο πολύ προσπαθήσαμε να βρει ο Λάμπρος αυτή τη δουλίτσα στο ληξιαρχείο? Άξιζε όμως. Και ο Λάμπρος δεν σας απογοήτευσε ποτέ. Δεν μπορώ να πω. Είναι πάρα πολύ ικανό παιδί. Ο Λάμπρος μου είναι από τους πιο έξυπνους ανθρώπους που έχω γνωρίσει.
Αυτό ερωτεύτηκα σε εκείνον. Θυσία γίνεται για όλους. Έχει και τη σταθερή δουλειά και έχουμε το κεφάλι μας ήσυχο. Αν πάρει δε και την προαγωγή, ποιος μας πιάνει? Ναι, παρακαλώ. Ναι, μισό λεπτάκι να σας βρω. Μάλιστα σας βρήκα. Εντός 2 με 3 ημερών θα σας σταλεί η απόφαση του Δημάρχου στο σπίτι. Θα πρέπει να την παραλάβετε εσείς ο ίδιος ή κάποιος ο οποίος έχει εξουσιοδότηση για να υπογράψει. Ναι, μάλιστα. Σας ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Καλά, από τώρα ετοιμάζεσαι να φύγεις? Αφού πήγε 3, Απόστολε. Μου φαίνεται δεν έχεις καταλάβει τι μάχη δίνεται για την προαγωγή. Όχι, τι μάχη. Ο Σωτηρίου έχει λυσάξει και γλύφει τον Μπέλα από το πρωί μέχρι το βράδυ. Ο Αλεξόπουλος που μου το παίζει και φιλός πήγε και είπε για μένα ότι δεν δουλεύω και ότι σου λατσάρω όλη μέρα στους διαδρόμους. Που εγώ κακομοίρη σηκώνομαι μόνο και μόνο για να ξεπιαστώ. Μόνο για σένα δεν μπορούν να βρουν να πούν τίποτα. Από ό,τι φαίνεται την έχεις την προαγωγή στο τσεπάκι, φίλε. Ωχ, τη βλέπω να μου έρχεται. Ακούω για την προαγωγή και δεν χαίρομαι καθόλου. Αυτό σημαίνει περισσότερες ευθύνες, ανικανοποίητοι πολίτες, περισσότερα προβλήματα για να λύσω. Και δεν είναι ότι υπεκφεύγω. Βαρέθηκα τα ίδια και τα ίδια. Θέλω να κάνω κάτι δημιουργικό στη ζωή μου. Σε αυτή τη δουλειά αυτό δεν γίνεται. Εδώ είναι όλα προκαθορισμένα. Το ίδιο βράδυ, μετά το οικογενειακό δείπνο, ο 43χρονος παίρνει την κιθάρα του και εξασκείται σε κάποιες μελωδίες για να χαλαρώσει από τη δύσκολη μέρα στη δουλειά. Το παιδί έπεσε από τώρα στο κρεβάτι του. Ωραία. Σήμερα μας έδειξε ο Πατωματζής κάτι σωμών πλακάκια, τα ερωτευτήκαμε αμέσως κι εγώ και η μάνα σου. Οπότε ξεχάσαμε κάθε διαφωνία για άσπρα ή μπλε. Μια χαρά. Σήμερα τα έφερε, από Ιταλία μας είπε. Μ' ακούς, Λάμπρο? Ναι, σ' ακούω, Μιρέλα μου, σ' ακούω. Εν τω μεταξύ, το μαγαζί αυτό, εκτός από πλακάκια, είχε και κάτι ωραιότατα πατάκια με ψαράκια και κοχύλια. Μόλις τα είδα, είπα αυτά θέλω. Ωραία. Αλλά δεν μ' ακούς, αγάπη μου. Σ' ακούω, Μιρέλα μου, σ' ακούω. Ροζ πλακάκια με πατάκια για χυνούς. Α, καλά. 3 λαλούν και 2 χορεύουν. Σωμών πλακάκια και πατάκια με ψαράκια και κοχύλια. Εντάξει, το ίδιο πράγμα είναι μόνο. Δεν είναι το ίδιο. Και θα αφήσει αυτό το κινητό σου να μιλήσουμε λιγάκι. Άσε με, ψάχνω κάτι συγχορδίες. Και κάθε βράδυ αυτό θα έχουμε. Το ρεζιτάλ του Λάμπρου. Άσε με, Μιρέλα μου, αφού δεν με καταλαβαίνεις. Εξήγησέ μου να καταλάβω. Τελευταία στην υπηρεσία γίνεται ένας χαμός. Δεν μου έφταναν κάποιοι αγενείς πολίτες που δεν καταλαβαίνουν τι τους λέω. Έχω από την άλλη και τους συναδέλφους που πάνε να φάνε ο ένας τον άλλον. Δεν μ' αρέσει που δεν μ' αρέσει αυτή η δουλειά. Να έχω να κάνω και με τέτοια. Μπα, αυτό πρώτη φορά μου το ξεφουρνίζεις. Και γιατί δεν σ' αρέσει η δουλειά σου, παρακαλώ? Γιατί η Μιρέλα μου δεν μου προσφέρει τίποτα άλλο εκτός από λεφτά. Αυτή είναι η ουσία της κάθε δουλειάς, τα χρήματα. Η ζωή είναι μετά το 8ωρο. Έλα, άσε τώρα κάτω την κιθάρα, να σου πω και για τα πλακάκια της κουζίνας. Προτιμώ την κιθάρα μου. Νομίζω το δικαιούμαι. Αχ, δεν μπορώ άλλο αυτό το ύφος σου. Αφού προτιμάς την κιθάρα σου, θα τα πω στη φιλενάδα μου. Καταλαβαίνω ότι θέλει να μοιραστεί τον ενθουσιασμό της για την ανακαίνιση του εξοχικού μαζί μου. Αλλά δεν με ενδιαφέρει ούτε αν είναι πορτοκαλί το πλακάκι, ούτε τι ψάρια έχουν τα πατάκια. Με ενδιαφέρει να ξεδώσω από την πίεση που νιώθω όλη τη μέρα στο γραφείο. Και θέλω να κάνω κάτι που μου αρέσει. Την επόμενη μέρα στο δρόμο για το ληξιαρχείο, ο Λάμπρος σταματάει να πάρει ένα καφέ και την ώρα που περιμένει να τον παραλάβει, τον πλησιάζει ένας παλιός του φίλος με τον οποίο είχαν να συναντηθούν χρόνια. Λάμπρο, εσύ. Όχι. Πού είσαι, ρε Θανάση? Πού βρίσκεσαι, ρε φίλε? Πού να είμαι βουτυγμένος στα βάσανα της ζωής. Εσύ τι κάνεις, πώς είσαι? Καλά είμαι κι εγώ. Μια πάνω, μια κάτω. Ξέρεις πώς είναι αυτά. Ξέρεις πόσες φορές σε θυμάμαι? Κι εγώ σε θυμάμαι. Θυμάσαι τότε που ήμασταν μικροί και παίζαμε με τις κιθάρες μας. Θυμάσαι τότε που θέλαμε να κάνουμε και συγκρότημα. Πώς δεν θυμάμαι, γράφαμε και τραγούδια. Ναι. Θυμάσαι που γράφαμε τα τραγούδια και τα παίζαμε συναυλίες στην αδερφή σου και τις φίλες της. Και μετά μας πήρε μπάλα η ζωή και ξυπνήσαμε. Εσύ τι κάνεις τώρα, πού είσαι, παντρεύτηκες? Ναι, παντρεύτηκα. Έχω και ένα γιο στην πρώτη γυμνασίου. Εσύ? Εγώ παντρεύτηκα, χώρισα, άστα να πάνε. Τώρα πας για δουλειά? Ναι, δουλεύω στο ληξιαρχείο λίγο πιο κάτω.
Εσύ? Εγώ σχόλασα. Έπιασα δουλειά σε ένα εργοστάσιο νυχτοφύλακας και ήρθα να πάρω μια τυρόπιτα να φάω και να πάω σπίτι να ξεραθώ. Πω, δύσκολα ωραρία. Έκανες, Θανάση μου, τη νύχτα μέρα. Αυτό δεν με ενοχλεί. Αυτό που με ενοχλεί είναι ότι δεν κάνω τίποτα. Κάθομαι ξύπνιος να προσέχω το κτίριο και αυτό, τίποτα δημιουργικό. Καλά, και εμένα μη φανταστείς. Μια ρουτίνα είναι η δουλειά μου. Ναι, αλλά εσύ όμως έρχεσαι σε επαφή με κόσμο. Ναι, καλά. Κυρίως δυσαρεστημένο. Μεγάλη δημιουργικότητα. Και πώς την παλεύεις? Με τη μουσική. Πίστεψε το ή όχι, αλλά τη γρατζουνάω ακόμα την κιθάρα. Όχι τίποτα σημαντικό, αλλά να, κάθομαι λίγο στο σπίτι, παίζω κανένα τραγουδάκι για να χαλαρώσω. Εσύ παίζεις ακόμα? Μπα, τα παράτησα. Θανάση, έλα κάμια βόλτα από το σπίτι, ρε φίλε. Πάμε να γνωρίσεις την οικογένειά μου και να τζαμάρουμε όπως παλιά. Πόσο χάρηκα που συνάντησα το Θανάση, δεν λέγεται. Πόσες αναμνήσεις μου ξύπνησε. Είχαμε ιδιαίτερη σχέση με τις κιθάρες μας. Κρίμα που χαθήκαμε τόσα χρόνια. Λίγη ώρα αργότερα, ο Λάμπρος βρίσκεται στο γραφείο του και οι αναμνήσεις που του έφερε η συνάντησή του με τον Θανάση έρχονται σε άμεση σύγκριση με τη σημερινή του πραγματικότητα, γεγονός που επιδεινώνει το άγχος του. Εσύ, Απόστολε, να σου πω κάτι εμπιστευτικά. Φυσικά. Δεν με ενδιαφέρει, φίλε, η προαγωγή. Και δεν με ενδιαφέρει άλλο να βρίσκομαι εδώ μέσα. Και όσο σκέφτομαι ότι πρέπει να είμαι εδώ μέσα σε αυτά τα γραφεία μέχρι να βγω στη σύνταξη, τόσο πιο πολύ αγχώνομαι. Εντάξει. Υπομονή. Τα πρώτα 100 χρόνια είναι δύσκολα. Μπράβο που το διασκεδάζεις. Μακάρι να το βλέπα κι εγώ έτσι. Εντάξει, δεν λέω. Έχει ρουτίνα η δουλειά μας. Αλλά αν βάλεις τη ζυγαριά από τη μία μεριά τη ρουτίνα και από την άλλη το μήνας μπαίνει, μήνας βγαίνει, τα δώρα, τα επιδόματα, τις άδειες μεταποδοχών, κάπου αισθάνεσαι λίγο καλύτερα. Και δεν σε νοιάζει που οι μέρες σου είναι καρμπών? Καθόλου. Ίσα ίσα που με ηρεμεί. Σκέφτομαι ότι αφού οι μέρες μου θα είναι καρμπών, τότε δεν θα έχω και δυσάρεστες εκπλήξεις. Μακάρι να το βλέπα κι εγώ αυτό. Δυστυχώς, δεν μπορώ να ταυτιστώ. Δεν μπορώ να καταλάβω ότι έχει και τρώγεται με τα ρούχα του. Μια χαρά στρωμένη ζωή έχει. Με τη γυναικούλα του, το παιδάκι του, τα σπίτια του. Όλα στην εντέλεια. Άσε που έχει και την προαγωγή στο τσεπάκι. Εγώ, αν ήμουν στη θέση του, θα πετούσα από τη χαρά μου. Το βράδυ που η οικογένεια του 43χρονου κάνει το τραπέζι στο Θανάση, φτάνει. Μετά το σχετικό φαγοπότη, οι δύο φίλοι από τα παλιά πιάνουν την κουβέντα για τα όνειρά τους που πήγανε χαμένα. Παρούσες στη συζήτηση και οι γυναίκες στη ζωή του Λάμπρου, η 39χρονη Μιρέλα και η 66χρονη μητέρα του. Πόσα χρόνια με πήγες πίσω, φίλε. Ωραία χρόνια όμως, έτσι. Ακόμα θυμάμαι τότε που είχες εκείνο το μακρύ μαλλί και το κουνήσωταν ρόκαρες. Έκανα τα πάντα για να εντυπωσιάσω τα κορίτσια. Έτσι έριξα και τη γυναίκα μου. Μέχρι που μια ωραία μέρα μου είπε ξαφνικά η γυναίκα μου: δεν είμαι ερωτευμένη πια μαζί σου. Φεύγω. Πω. Οι σημερινές κοπέλες έχουν τα μυαλά τους πάνω από το κεφάλι τους. Τι λες τώρα? Καλύτερα που έφυγε. Δεν ήταν για σένα αυτή. Και τι ερωτεύτηκε δηλαδή? Το μακρύ μαλλί και την κιθάρα? Εγώ ερωτεύτηκα το μυαλό του Λάμπρου μου, που ευτυχώς είναι πάντα ίδιο. Μόνο το μυαλό του. Δεν γοητεύεσαι που παίζει κιθάρα μόνο για πάρτι σου? Γιατί από ό,τι μου είχε πει, τη γρατζουνάει λίγο την κιθάρα. Ναι, κάτι κάνω. Άντε καλέ, χαζά, μας παίρνει τα αυτιά κάθε βράδυ. Δεν μπορούμε να κάτσουμε ήσυχα στον καναπέ να πούμε δύο κουβέντες σαν άνθρωποι? Εντάξει, με βοηθάει να χαλαρώνω. Ξεχνάω τα προβλήματά μου. Με κάνει να νιώθω πάλι παιδί. Ο παλιπαιδισμός σε όλο του το μεγαλείο. Τι θες να πεις πάλι, μανούλα μου γλυκιά? Ότι δεν έχεις μεγαλώσει, αγόρι μου. Από μικρό του έλεγα: δεν θα επηρεάζεσαι από τους φίλους σου. Και όταν έβλεπα κανένα να του φουσκώνει τα μυαλά, του απαγόρευα να τον κάνει παρέα. Τώρα όμως έχει μεγαλώσει. Δεν μπορώ να τον κάνω ζάφτη. Τι παρούφες ήταν αυτές που του λέγει ο Θανάσης. Όταν του είπε: φίλε, έπρεπε να συνεχίσεις να γίνεις μουσικός, μου ήρθε να σηκωθώ και να του δείξω την εξώπορτα. Το πώς κρατήθηκα, ένας Θεός το ξέρει. Τις επόμενες ημέρες, μία από τις καθημερινές επισκέψεις πολιτών στο γραφείο του Λάμπρου θα γίνει αφορμή να αλλάξουν όλα τα δεδομένα στη ζωή του 43χρονου ληξίαρχου.
Καλημέρα. Ο κύριος Καράς είναι εδώ? Α, όχι, δεν είναι εδώ αυτή τη στιγμή. Έχει πει λίγο έξω για κάποιες δουλειές. Ευχαριστώ. Αν θέλετε όμως, καθίστε. Μήπως μπορώ να σε εξυπηρετήσω εγώ? Ευχαριστώ πολύ. Με έχει εξυπηρετήσει ο κύριος Καράς. Ο Απόστολος δηλαδή. Ήμασταν μαζί στην ίδια μοίρα στο στρατό και πέρασα να του πω ένα γεια. Νικόλα, τι κάνεις αγόρινα μου? Γεια σου, ρε Απόστολε Άρχοντα. Πώς πας? Πέρασα να σου πω ένα γεια και να σε ευχαριστήσω για τη διευκόλυνση που μου έκανες. Κανένα πρόβλημα. Με τον συνάδελφό μου έχετε γνωριστεί? Ο Λάμπρος, ο Νίκος. Με τον Νίκο ήμασταν ίδια σειρά στο στρατό. Με τον Λάμπρο, μια ζωή ο ένας απέναντι από τον άλλο, πειραζόμαστε τη μέρα μας. Χαίρομαι πολύ. Κι εγώ. Α, και σας ενώνει και κάτι άλλο εσάς τους δύο, εκτός από μένα φυσικά. Σας ενώνει η αγάπη σας για τη μουσική. Ξέρεις ρε Λάμπρο, ποιο είναι αυτό εδώ το παλικάρι που έχουμε την τιμή να μας επισκέπτεται? Είναι ο Νικόλας Στεργίου. Ένας από τους καλύτερους μπασίστες της Ελλάδας. Είσαι ο Νικόλας Στεργίου? Ο Νικόλας Στεργίου! Σε ξέρω, είσαι πολύ γνωστός. Η αλήθεια είναι ότι έχω πολύ καλό όνομα στην πιάτσα. Όλοι οι τραγουδιστές τον Νικόλα εμπιστεύονται. Πάντως, καλή επιλογή να αφήσεις την τράπεζα και να κάνεις αυτό που αγαπούσες. Το ρίσκαρα και μου βγήκε. Αλήθεια, δεν το ήξερα ότι έκανες άλλη δουλειά πριν γίνεις ο Στεργίου με το όνομα. Στην αρχή ήμουν στο σκοτάδι. Μετά ήρθαν τα φώτα της δημοσιότητας. Κάτσε εδώ, κάτσε κάτω να μας τα πεις. Θα σου παραγγείλουμε καφέ. Έχεις λίγο χρόνο για τους θαυμαστές σου? Για σας πάντα θα έχω. Τι τύχη να πέσω πάνω του. Η συζήτηση μαζί του ήταν αυτό ακριβώς που χρειαζόμουν. Ένας άνθρωπος που τόλμησε. Είπε όχι στη μιζέρια της καθημερινότητάς του και πέτυχε. Τέτοιους δημιουργικούς ανθρώπους θέλω να συναντάω στη ζωή μου γιατί με εμπνέουν. Και είναι πραγματικά ένας ωραίος άνθρωπος. Πιστεύω πως έκανα έναν καινούριο φίλο. Το ίδιο απόγευμα, ο 43χρονος επιστρέφει στο σπίτι ενθουσιασμένος και μοιράζεται τα νέα του με τη Μιρέλα. Δεν καταλαβαίνω τι μου λες. Τι σχέση έχει αυτός ο Στεργίου με εμάς? Γιατί όπως σου είπα είναι ένας ανοιχτός άνθρωπος με πάρα πολύ ωραία συμπεριφορά. Τόσοι και τόσοι ανοιχτοί άνθρωποι κυκλοφορούν. Γιατί ενθουσιάστηκες μόνο με το συγκεκριμένο? Γιατί είναι μουσικός και έχουμε κοινά ενδιαφέροντα. Καλά, ναι. Και εμένα μου αρέσει να μαγειρεύω, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι έχω κοινά ενδιαφέροντα με ένα διάσημο σεφ. Τέλος πάντων, βαριέμαι να μιλάω για αυτόν τον Στεργίου, όπως τον λένε. Δεν μου λες, για την προαγωγή έμαθες τίποτα? Ποια προαγωγή πάλι? Ποια προαγωγή, καλέ? Αυτή που περιμένουμε τόσο καιρό. Εδώ σου μιλάω για κάτι τόσο σημαντικό που έγινε στη ζωή μου και εσύ μου μιλάς πάλι για την προαγωγή. Μα δεν είναι σημαντικό η προαγωγή σου στη δουλειά? Συγκεντρώσου, Λάμπρο. Για κάτσε λίγο, γιατί μάλλον δεν κατάλαβες την ουσία της κουβέντας μας. Τι δεν κατάλαβα, πες μου. Ο Νίκος, πριν γίνει διάσημος μουσικός, δούλευε σε τράπεζα. Και τι με αυτό? Δεν ήταν όμως ευτυχισμένος με τη δουλειά του και τα παράτησε. Και του βγήκε σε καλό. Τώρα ζει από τη μουσική του. Κάτσε λίγο και θα με τρελάνεις. Ο Νίκος αυτός που λες, ήτανε μουσικός. Ήτανε πάντα μουσικός. Και έγινε τραπεζικός για τα προς το ζήν. Μέχρι να αναγνωστεί το ταλέντο του, σωστά? Όχι. Έπαιζε σε μπάντες, αλλά έπαιζε για τον γούστο του. Και εμάς τι πρέπει να μας νοιάζει αυτό? Δεν πιστεύω να σου έχουν πει τίποτα ιδέες. Λέω, δεν πιστεύω να έχεις επηρεαστεί από αυτό το πρώην τραπεζικό και τώρα που είναι να πάρεις την προαγωγή να γίνεις πρώην ληξίαρχος. Όχι, έτσι το λέω. Κουβέντα να γίνεται. Δεν πιστεύω να πάρουν τα μυαλά του αέρα και να παρατήσει τη σιγουριά του δημοσίου και να γίνει μουσικάντης. Ο Νίκος μπορεί να μην έχει υποχρεώσεις και να ρισκάρει στη ζωή του. Ο Λάμπρος όμως έχει οικογένεια που βασίζεται πάνω του. Δεν πρέπει να το ξεχνάει αυτό. Το επόμενο διάστημα, ο Λάμπρος κάνει πολύ παρέα με τον καινούριο του φίλο. Οι δυο τους έχουν κοινό σημείο αναφορά στη μουσική, καθώς είναι αμφότεροι αυτοδίδακτοι. Ο Νίκος είναι πραγματικά ενθαρρυντικός για το 43χρονο ληξίαρχο. Μπράβο ρε φίλε, με τη μία το έβγαλε στο κομμάτι και δεν το είχαμε κάνει ούτε μία πρόβα. Είχα άξιο συμπαίχτη. Αν δεν ήσουν εσύ, δεν θα έκανα τίποτα. Μπράβο μας λοιπόν τότε. Ο Λάμπρος μπορεί να μην το παραδέχεται, αλλά στην πράξη αποδεικνύεται ότι πια δεν είναι και τόσο διαθέσιμος για τους οικείους του. Πού θες να πας, μαμά? Ωραία, και γιατί δεν παίρνεις ένα ταξί? Βρε Μανούλα μου, δεν μπορώ να κάνω δρομολογία όλη την ώρα. Ναι, κι εγώ σ' αγαπάω, αλλά πρέπει κι εγώ να κάνω τα δικά μου. Να, έχω να πάω σε ένα στούντιο όπου ένας φίλος μου κάνει ηχογράφηση σε ένα καινούριο τραγούδι. Ρε μάνα, δεν το κάνω για τους φίλους, για μένα το κάνω.
Έλα, τέρμα, δεν σηκώνω κουβέντα. Ως εδώ. Η αλλαγή αυτή στη συμπεριφορά του Λάμπρου δείχνει να έχει θορυβήσει τη μητέρα του, η οποία σπέβδει στην ύφη της να διαλευκάνει τι συμβαίνει. Δεν τον αναγνώρισα. Πρώτη φορά μου είπε όχι σε κάτι που του ζήτησα. Μη δίνει σημασία, καλή μητέρα. Δεν τους ξέρεις τους άντρες. Είναι με τα κέφια τους. Του δώσε τώρα λίγη σημασία αυτός ο διάσημος κιθαρίστας και μας κάνει τον καπόσο. Θα του περάσει. Ναι, αλλά πότε? Σύντομα, μην ανησυχείς. Τον ξέρω εγώ. Περνάει η φάση τώρα. Μακάρι, κούκλα μου, να είναι απλώς μία φάση. Λίγες εβδομάδες αργότερα, ο Κυριάκος Μπέλας, προϊστάμενος του Λάμπρου, ανακοινώνει στο 43χρονο την προαγωγή του. Γεια σου, Λάμπρο. Σου έχω ευχάριστα νέα. Είναι αυτό που συζητιέται όλη μέρα στο διαδρόμο. Ακριβώς. Εγώ ήρθα απλά για την επισημοποίηση. Η θέση πλέον είναι δική σου. Σου ανήκει. Τα συγχαρητήριά μου. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Μπέλα. Κυριάκος, στο εξής θα σε παρακαλέσω να μου μιλάς στον Ενικό. Θα είσαι το δεξί μου χέρι στη δουλειά. Δεν χωράνε πλέον τυπικότητες. Βεβαίως, Κυριάκο. Ναι, Λάμπρο μου, το ξέρεις ότι είσαι πάρα πολύ τυχερός, έτσι. Όχι ότι δεν ταξίζεις, σαφώς το ταξίζεις και με το παραπάνω. Αλλά δεν μπορώ κηρύσσονται πλέον θέσεις σε αυτή τη βαθμίδα. Μόνο με συνταξιοδότηση είναι πρακτικά δυνατό κάτι τέτοιο. Και όπως τα ξέρεις, δεν υπάρχει κανείς άλλος συνάδελφος που να βγαίνει στη σύνταξη τώρα σύντομα κοντά, έτσι. Ναι, το γνωρίζω αυτό και σας ευχαριστώ. Μαντεύω θα θες να το γιορτάσεις το ευχάριστο με τους δικούς σου. Αν θέλεις, είσαι ελεύθερος να φύγεις. Όχι, εντάξει, θα το γιορτάσω κάποια άλλη μέρα. Όλοι χαίρονται για μένα και εγώ νιώθω μόνο βάρος εδώ. Το ξέρω ότι είμαι τυχερός, ότι αυτή η ευκαιρία έρχεται μια φορά στη ζωή μας. Αλλά γιατί δεν χαίρομαι? Γιατί δυστυχώς έχω σταματήσει να χαίρομαι γενικά πια. Μετά από λίγη ώρα, ο 43χρονος φεύγει από το γραφείο του και στη διαδρομή για το σπίτι δέχεται ένα τηλεφώνημα από τον Νίκο Στεργίου που θα τον ενθουσιάσει. Νίκο, έλα, τι γίνεσαι? Ναι, μια χαρά. Εσύ πώς είσαι? Α, ωραία πράγματα δηλαδή. Μακάρι να ήμουν κι εγώ εκεί. Ναι. Τι ευκαιρία? Σοβαρά μιλάς τώρα? Νίκο, εννοείται πως θέλω. Ναι, δώσε μου το τηλέφωνο τους και θα τους πάρω αμέσως. Ναι. Νίκο, σε ευχαριστώ για την εμπιστοσύνη. Μετά το τηλεφώνημα με τον Νίκο, ο Λάμπρος επιστρέφει ευδιάθετος στο σπίτι, όπου τον περιμένει η Μιρέλα πολύ χαρούμενη για την προαγωγή του. Όμως η 39χρονη δεν περιμένει αυτό που θα ακούσει. Καλώς τον άντρα μου, το καμάρι του σπιτιού μας. Κοριτσάκι μου όμορφο. Μπράβο, συγχαρητήρια. Πώς νιώθεις? Φανταστικά. Θα σε κάνω εγώ τώρα να νιώσεις ακόμα καλύτερα. Τι φαγητό μου ζητάς εδώ και έναν μήνα και δεν έχω αξιωθεί να στο φτιάξω. Μη μου πεις ότι έκανες τη φάδο. Και όχι μόνο, αγόρασα και σαμπάνια για να το γιορτάσουμε. Σήμερα είναι πραγματικά η μέρα γιορτής. Θα είμαστε στον αφρό πια. Θα μπορούμε να κάνουμε πράγματα για την οικογένειά μας και κυρίως για το παιδί μας. Είμαι ευτυχισμένη. Και δεν έχεις ακούσει ακόμα όλα τα νέα? Σου ανακοίνωσαν και την αύξηση που θα πάρεις? Όχι, δεν μιλάω γι' αυτό. Με πήρε τηλέφωνο ο Νίκος και μου είπε για μια μπάντα η οποία έχει σταθερή συνεργασία σε ένα μαγαζί στο κέντρο και ψάχνει νέο κιθαρίστη. Τους έχει ακούσει και είναι φανταστικοί. Τους μίλησε για μένα και τους έβαλε να ακούσουν μια ηχογράφηση που έκανα στο στούντιό του τις προάλλες και μάντεψε. Τι καλέ μου. Τους πήρα πριν από λίγο τηλέφωνο και κλείσαμε. Την επόμενη Τρίτη θα κάνω το πρώτο μου live μαζί τους και θα με πληρώνουν σαν επαγγελματία. Δεν είναι φανταστικό? Καλά σοβαρολογείς. Στην ηλικία σου θα τρέχεις σε νυχτερινά μαγαζιά? Γιατί τι τρέχει η ηλικία μου, 43 είμαι, δεν είμαι 100. Ολόκληρος προϊστάμενος, θα γρατζουνάς κιθάρες. Αγάπη μου, δεν θα γρατζουνάω κιθάρες, θα παίζω μαζί τους. Και εννοείται φυσικά πως θα έρθεις να με δεις. Θα πούμε στη μάνα μου να κρατήσει το παιδί. Να μου λείπει καλύτερα. Μα είναι σοβαρά πράγματα αυτά. Θα ξενυχτάει στις μουσικές σκηνές στα 43 του. Εγώ δεν συμφωνώ. Έχει μια στρωμένη καριέρα στο δημόσιο. Τι θέλει, να τα καταστρέψει όλα? Παρά τις αντιρρήσεις της Μιρέλας, ο 43χρονος συμμετέχει στη ζωντανή εμφάνιση του συγκροτήματος, η οποία στέφεται με απόλυτη επιτυχία,
και την επόμενη συναντά τον Νίκο για να ακούσει την κριτική του. Είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος. Είχα καιρό να περάσω τόσο καλά. Και τα παιδιά είναι πολύ ευχαριστημένα με την απόδοσή σου. Καλά, είναι καταπληκτικοί. Παίζουν φανταστικά. Και τα τραγούδια τους είναι αυτά που αρέσουν και σε μένα. Μετά από καιρό νιώσα πάλι ο εαυτός μου. Σου πάει γάντι αυτή η δουλειά. Το κατάλαβα την πρώτη στιγμή που σε είδα. Γι' αυτό αποφάσισα να σε στηρίξω. Σε ευχαριστώ, ρε Νίκο. Τόσο καιρό είχα βυθιστεί στην καθημερινότητα, καταλαβαίνεις. Σε καταλαβαίνω, το έχω περάσει κι εγώ. Νιώθω σαν να φόρτισα τις μπαταρίες μου. Απόλαυσα κάθε δέκατο του δευτερολέπτου της εμφάνισής μου στο live. Ελπίζω να το εννοεί ο Νίκος, ότι τα παιδιά στην μπάντα είναι ευχαριστημένα και να συνεχίσουμε τη συνεργασία μας. Οι ζωντανές εμφανίσεις πράγματι συνεχίζονται και πάνε πολύ καλά. Ένα από τα επόμενα απογεύματα, η 66χρονη Φανή βρίσκει την ευκαιρία, όσο η Μιρέλα και ο Ιάσονας λείπουν από το σπίτι, να μείνει λίγο μόνη με το γιο της για να του μιλήσει. Ο συγχωρεμένος ο πατέρας σου φταίει. Αυτός που σου αγόρασε τη ρημαδοκιθάρα στα 7 σου. Τι καλά, παιδάκι μου, που την είχες παρατήσει. Μετά παρασύρθηκες από τις παρέες σου και ορίστε τα αποτελέσματα. Κιθάρα έμαθα να παίζω, μαμά. Δεν έκανα κανένα κακό. Πράγματα είναι αυτά. Σταμάτησε η Μιρέλα τον εξάψαλμο και τον άρχισες εσύ. Μα δεν καταλαβαίνεις, παιδί μου, ότι γελιοποίησε. Τι εννοείς? Ότι περνάς κρίση μέσης ηλικίας. Άλλοι στη θέση σου θα αγόραζαν καινούριο αυτοκίνητο. Δεν είναι καλύτερα, παιδί μου, να ξόδευες λεφτά παρά αυτό το ρεζιλίκι? Έγινες και ψυχολόγος τώρα? Ξέρω εγώ από κρίση μέσης ηλικίας. Ο πατέρας σου την είχε περάσει στα 45 του. Και ξέρεις τι έκανε? Έφτιαξε το εξοχικό μας. Έκανε κάτι δημιουργικό για την οικογένειά του. Δεν έτρεχε να γρατζουνάει κιθάρες. Όμως έχω μία ιδέα. Να στην πω? Ναι, αφού θα την πεις που θα την πεις, τι με ρωτάς? Γιατί δεν πηγαίνεις τα Σαββατοκύριακα στο εξοχικό να φτιάξεις μία πισίνα στο πίσω μέρος του σπιτιού που έχει και άπλα? Και εσείς θα τη ευχαριστηθείτε και ο μικρός θα ξετρελαθεί. Μανούλα μου, το θέμα μου δεν είναι η κρίση ηλικίας. Το θέμα μου είναι ότι μέχρι χτες ήμουν πιεσμένος. Δεν ήμουν ευτυχισμένος. Μήπως, παιδί μου, περνάς κρίση με το γάμο σου? Ή μήπως σου γυάλισε καμιά μικρούλα και θέλεις να την εντυπωσιάσεις με την κιθάρα σου? Κοίτα τι πως κάνει. Ρε μάνα, μόνο και μόνο να με άκουγες πόσο καλά παίζω. Θες να σου πω την αλήθεια? Η αλήθεια είναι ναι, ότι φλερτάρω. Να το πες! Φλερτάρεις! Φλερτάρω με τη σκέψη. Ποια σκέψη, παιδί μου? Σκέφτομαι να παρατήσω τη δουλειά μου. Τι έκανε, λέει? Τη δουλειά στο ληξιαρχείο? Αχ, ζαλίζω. Έλα ρε μάνα, πώς κάνεις έτσι? Θες, παιδί μου, να τα τινάξεις όλα στον αέρα? Έχουμε δάνεια για 2 σπίτια. Τελειώνουμε την ανακαίνιση του εξοχικού. Πες μου, σε ρωτάω, ποιος θα τα πληρώσει όλα αυτά, ποιος? Καλά, δεν περίμενα από τη μάνα μου να με καταλάβει. Βασικά, κανένας δεν μπορεί να κατανοήσει τις ανάγκες μου. Όλοι κοιτάνε πώς να φτιάξουν τη δική μου ζωή μέσα από τα δικά τους θέλω. Δεν ξέρω. Νιώθω μέσα μου μια δύναμη που με οδηγεί σε διαφορετικό δρόμο από εκείνον που θέλουν οι άλλοι για μένα. Το επόμενο πρωί, και ενώ ο Λάμπρος είναι στο γραφείο του και κάνει τις συνηθισμένες του εργασίες, βρίσκεται αντιμέτωπος με τη ληξιαρχική πράξη θανάτου του παιδικού του φίλου Θανάση. Όπως είναι φυσικό, το γεγονός αυτό συγκλονίζει το 43χρονο ληξίαρχο. Τι έπαθες, Λάμπρο? Ένας φίλος μου μας άφησε. Μόλις φράγισα την πράξη θανάτου του. Τι λες, ρε παιδί μου? Συλληπιτήρια. Τον έπαιρνα τηλέφωνο και δεν τον έβρισκα. Δεν το περίμενα αυτό να συμβεί. Πάρα πολύ λυπήθηκα για το Θανάση. Και μου έλεγε ότι δεν είναι καλά στην προσωπική του ζωή. Αλλά και η επαγγελματική του εξέλιξη τον είχε απογοητεύσει. Λίγη ώρα αργότερα, ο Λάμπρος πηγαίνει αποφασισμένο στο γραφείο του Κυριάκου για να του ανακοινώσει την απόφασή του. Στην πραγματικότητα κάτι συμβαίνει. Και δεν θέλω ούτε την προαγωγή, αλλά ούτε και να συνεχίσω να δουλεύω εδώ μαζί σας. Γιατί, Λάμπρο, συνέβη κάτι στην υπηρεσία, έγινε κάτι που σε ενόχλησε? Συνέβη. Αλλά όχι με την υπηρεσία. Μέσα μου. Και θέλω επιτέλους να κάνω κάτι το οποίο με κάνει χαρούμενο.
Και τι είναι αυτό, αν επιτρέπετε βέβαια? Η μουσική. Λυπάμαι, Κυριάκο, αλλά θα αναγκαστώ να υποβάλω την παραίτησή μου. Ήταν πολύ ανάστατος. Διάλυζε το μάτι του. Αφού λέω πάει, τούστρεψε. Άκου εκεί, ο Λάμπρος μουσικός. Που εγώ εδώ τόσα χρόνια τον είχα γεννημένο ληξίαρχο. Τέλος πάντων, ελπίζω η επιλογή του να τον κάνει ευτυχισμένο. Αν και προσωπικά φοβάμαι ότι θα το μετανιώσει. Η απόφασή του βέβαια δεν ήταν εύκολο να γίνει κατανοητή από τη Μιρέλα. Μας καταδικάζει την ανέχεια, το καταλαβαίνεις? Μιρέλα, δείξε μου σε παρακαλώ εμπιστοσύνη. Τι εμπιστοσύνη να δείξω, τρέμω ολόκληρη αυτή τη στιγμή. Ηρέμησε, βρε κορίτσι μου, ηρέμησε, σε παρακαλώ. Μη μου λες να ηρεμήσω. Γιατί σε μένα αυτό το κακό. Ούτε η μητέρα του όμως είδε την απόφασή του με καλό μάτι. Θα σταματήσεις επιτέλους με αυτό το κλαμπατσίμπανο να μιλήσεις στη μάνα σου? Παράτα με. Θα με τρελάνεις, βρε αγόρι μου. Αυτή η απόφαση που πήρες θα είναι η καταστροφή μας. Γούστο μου και καπέλο μου. Πού πας, παιδί μου, και φεύγεις? Κάτσε να μιλήσουμε. Αχ, δεν είμαι καλά, πάλι ζαλίζομαι. Δεν έχεις ανάγκη εσύ, μια χαρά είσαι. Η πραγματικότητα όμως διαψεύδει τις ανησυχίες των δύο γυναικών και ενισχύει την αισιοδοξία του 43χρονου που συνεχίζει με απόλυτη επιτυχία τις εμφανίσεις στο κλαμπάκι με το συγκρότημα. Σου λέω, περνάω την καλύτερη περίοδο της ζωής μου. Το μόνο αρνητικό είναι ότι δεν με στηρίζει η οικογένειά μου. Δεν θα ήταν ωραίο να με στηρίζουν και να χαίρονται με τη χαρά μου? Γιατί πρέπει να βλέπω στο σπίτι μούτρα, κατεβασμένα και άρνηση? Πού θα πάει όμως? Κάποια στιγμή θα το πάρουν απόφαση. Δεν είμαι πια ο Λάμπρος που ήξεραν. Δεν είμαι πια δεδομένος για κανέναν. Παρά τις προσδοκίες του 43χρονου, Μιρέλα και Φανή όχι μόνο δεν εγκρίνουν την αλλαγή στη στάση ζωής του Λάμπρου, αλλά είναι και απαρηγόρητες για το κακό που πιστεύουν ότι βρήκε την οικογένειά τους. Δεν μπορώ να το βγάλω από το μυαλό μου αυτό που πήγε και έκανε. Θα σκάσω. Γιατί νομίζω ότι εγώ μπορώ? Τις νύχτες πια δεν κοιμάμαι. Ο Λάμπρος, ο στήλος του σπιτιού μας, να μας φερθεί τόσο άμυαλα. Μην τον αφήσεις σε χλωρό κλαρί. Λέγε, ίσως το αλλάξουμε μυαλά. Τι γίνεται? Κόμμα νύφη πεθερά? Μας ηρωνεύεσαι και από πάνω. Άστον, μητέρα. Δεν τον βλέπεις που έχει ύφος? Νομίζω ότι έγινε κάποιος. Κανένας δεν νομίζω ότι έγινα. Απλώς επιτέλους κάνω κάτι το οποίο με ευχαριστεί. Δεν θέλετε να με βλέπετε ευτυχισμένο, εσείς που με αγαπάτε? Ευτυχισμένο θέλουμε να σε βλέπουμε, γι' αυτό και αντιδρούμε. Εντάξει, αφήστε το, δεν με καταλαβαίνετε. Να σου πω, ο Ιάσονας θέλει να γραφτεί κολυμβητήριο. Ωραία, μια χαρά, ας πάει. Ποιος τον εμποδίζει? Με τι λεφτά? Δεν έχουμε κάποιο οικονομικό πρόβλημα. Η δουλειά με τα live πάει καλά. Δεν χρειάζεται να ρίξουμε το βιωτικό μας επίπεδο. Σήμερα πάει, αύριο όμως? Αύριο βλέπουμε. Το ξέρεις ότι χάσαμε τη σταθερότητα που είχαμε? Έχουμε χάσει τον ύπνο μας από το άγχος, το καταλαβαίνεις? Ξέρετε τι καταλαβαίνω? Ότι δεν ενδιαφέρεστε για μένα, ενδιαφέρεστε μόνο για τον εαυτό σας. Και για το μήνας μπαίνει, μήνας βγαίνει. Τι είναι αυτά που λες, αγάπη μου? Θυσία γίναμε με τον πατέρα σου. Να σε σπουδάσουμε στα καλύτερα πανεπιστήμια. Χατήρι δεν σου χαλάσαμε. Μέχρι και στο εξωτερικό σε στείλαμε για μεταπτυχιακό. Και όλα αυτά για μια καλύτερη θέση στο δημόσιο. Βρε αχάριστε, ξέρεις πόσο παρακαλέσαμε σε γνωστούς και αγνώστους για να τα καταφέρουμε? Μάνα μου, δεν το ήθελα εγώ αυτό. Εσείς το θελήσατε. Και τα πτυχία, αν θυμάσαι πάρα πολύ καλά για να τα πάρω, εγώ έριξα τρελό διάβασμα. Αυτό σου λέω κι εγώ, βρε αγόρι μου. Δεν λυπάσαι τον κόπο σου, τον υδρότα σου. Ρίχνεις μια κλωτσιά και τα γκρεμίζεις όλα. Οι επόμενες ημέρες κυλούν με πρόβες και μαθήματα που κάνει ο Λάμπρος μαζί με τον Νίκο, ώσπου ένα απόγευμα τον παίρνει τηλέφωνο ο αρχηγός του συγκροτήματος για να του μεταφέρει νέα που θα εκπλήξουν δυσάρεστα το 43χρονο πρώην ληξίαρχο. Δώσε μου μισό λεπτό, Νίκο. Α, ο Λεωνίδας από το συγκρότημα. Με την ησυχία σου, φιλέ. Έλα, Λεωνίδα, τι γίνεσαι? Είχαμε την κουβέντα σου. Εδώ τζαμάρουμε με Στεργίου. Για πες, τι νέα? Τι εννοείς?
Σοβαρά μιλάς τώρα? Ωραία, αυτό πόνεσαι. Καλά, εντάξει. Έλα, κλείσε, θα σε πάρω τηλέφωνο μετά. Ναι. Μα τι έπαθες? Εσύ χλώμιασες. Χλώμιασα, Ναι, κάπως έτσι. Τα νέα δεν είναι καλά. Το κλαμπάκι που παίζαμε έβαλε λουκέτο επαόριστον. Γιατί? Πέρασε ο έλεγχος, λέει, και βρήκανε πάρα πολλές παρανομίες. Μη στεναχωριέσαι. Θα πληρωθεί το πρόστιμο και θα ξανανοίξει. Τα λεφτά είναι πάρα πολλά. Ο επιχειρηματίας δεν μπορεί να τα πληρώσει. Μείναμε όλοι χωρίς δουλειά. Έτσι είναι το δικό μας επάγγελμα. Κάθε 3 και λίγο μένεις άνεργος. Αλλά κάτι άλλο θα κάτσει. Ναι, αλλά εγώ έχω έξοδα, έχω κάνει ανοίγματα, έχω πάρει δάνεια, κάνω και την ανακαίνιση του εξοχικού. Η γυναίκα σου δεν εργάζεται? Όχι. Είχαμε πει να μην δουλέψει. Να μην δουλέψει μέχρι να μεγαλώσει ο Ιάσονας. Κατάλαβα. Και η μάνα μου παίρνει μία ψωροσύνταξη, δεν της φτάνει ούτε για τα δικά της έξοδα. Μόνο εγώ δουλεύω στο σπίτι. Το ίδιο βράδυ, ο Λάμπρος ανακοινώνει τα δυσάρεστα νέα στη Μιρέλα, η οποία βρίσκει την ευκαιρία να βγει από πάνω. Στα έλεγα. Να πεις δεν στα έλεγα. Στα έλεγα. Μιρέλα μου, ηρέμησε, θα ψάξω να βρω κάτι άλλο. Τι άλλο? Σε κάποιο άλλο συγκρότημα. Ο Νίκος μου έδωσε κάποια τηλέφωνα, τους έχω στείλει το βιογραφικό μου. Εν τω μεταξύ σκεφτόμουν, μήπως είναι η ώρα να βρεις και εσύ κάποια δουλειά. Εγώ? Ναι, εσύ. Μια χαρά πτυχίο υπολογιστών έχεις. Θα γινώσουν ανάρπαση στην αγορά εργασίας. Μήπως είναι ο καιρός να βγεις και εσύ μπροστά και θα φροντίζω εγώ το σπίτι. Ακούς τι λες. Μου λες να γίνω εγώ άντρας του σπιτιού. Δεν λέω αυτό. Λέω μήπως δουλέψεις και εσύ όπως δουλεύουν όλες οι γυναίκες. Άκου, Λάμπρο. Από τότε που πήρα εγώ το πτυχίο μου μέχρι σήμερα, έχουμε φτάσει στη τεχνητή νοημοσύνη. Έγινε ολόκληρη τεχνολογική επανάσταση. Είναι σαν να μην πήρα πτυχίο ποτέ. Και πώς θα τα καταφέρουμε τότε? Δεν ξέρω. Τα έκανες να μην πω πως τα έκανες. Βρες και τον τρόπο να τα διορθώσεις. Ένα μήνα μετά, ο Λάμπρος δεν έχει βρει δουλειά. Τα χρήματα του τελειώνουν και γι' αυτό το λόγο ζητά από τον πρώην συναδελφό του, τον Απόστολο, να συναντηθούν. Φίλε, ντρέπομαι για αυτό που θα σου ζητήσω, αλλά θέλω μια τεράστια χάρη. Πες μου, παιδί μου, τι είναι? Κοίτα, ειλικρινά ντρέπομαι. Και να ξέρεις ότι αν δεν μπορείς να βοηθήσεις, δεν υπάρχει κανένα θέμα μεταξύ μας. Ναι, έλα, πες μου. Θέλω να μου δανείσεις 700 ευρώ αν μπορείς. Πρέπει να πληρώσω μία από τις δόσεις του σπιτιού για να μην κοκκινήσει το δάνειο. Αυτό είναι. Μην αγχώνεσαι, θα σε βολέψω εγώ. Κοίτα, δεν ξέρω ακριβώς πότε θα στα δώσω, αλλά θα σε επιστρέψω με το που κλείσω την επόμενη δουλειά. Δεν σε φοβάμαι σένα. Όταν θα έχεις, θα μου τα επιστρέψεις. Σε ευχαριστώ, Απόστολε. Είσαι φίλος. Ναι, αλλά όταν σου μίλαγα δεν με άκουγες. Τι εννοείς? Πολύ φοβάμαι ότι θα μαραζώσεις την ψάθα με την επιλογή που έχεις κάνει. Αμέσως μετά τη συνάντησή του με τον πρώην συναδελφό του, ο Λάμπρος επιστρέφει σπίτι και εκεί τον περιμένουν η Φανή με τη Μιρέλα. Κορίτσια, τι γίνεται? Γιατί τέτοια χαμόγελα? Επιτέλους, έχουμε καλά νέα. Και εγώ έχω καλά νέα. Με πήρε τηλέφωνο ο Νίκος και μου είπε ότι μου βρήκε δουλειά σε μια μπάντα η οποία κάνει πολλές περιοδίες στην επαρχία. Έχει βέβαια πολλά ταξίδια, αλλά τα λεφτά είναι καλά και πληρώνει και τα εκτός έδρας. Γιατί κοιτιόσαστε έτσι? Γιατί πρέπει να πας να ταλαιπωρείσαι? Για λίγο θα είναι, μανούλα μου, μέχρι να βρω κάτι άλλο. Άκου τη μαμά σου, σου βρήκε εκείνη δουλειά. Τι δουλειά, σε μπάντα στην Αθήνα? Όχι, σε ασφαλιστική. Τι ασφαλιστική, δεν το καταλαβαίνω. Ασφάλειες αυτοκινήτων, σπιτιών, ζωής, τέτοια. Θα ξεκινήσεις βέβαια σχετικά χαμηλά στην ιεραρχία, αλλά είναι μια σταθερή δουλειά με πολύ καλό μισθό και ευέλικτο ωράριο. Αν τα καταφέρεις, θα έχεις γρήγορα αύξηση και μπόνους. Εντάξει, ανάμεσα σε αυτές τις δύο δουλειές γνωρίζετε πάρα πολύ καλά τι θα επιλέξω. Τη δουλειά γραφείου φυσικά, που μας προσφέρει οικονομική σταθερότητα. Μιρέλα μου, αγάπη μου γλυκιά, το δρόμο αυτό τον πήγα και δεν θα το ξαναπάω. Τη δουλειά στην ασφαλιστική, αν τη θέλεις, πάρ' την εσύ.
Ή αλλιώς πολύ απλά μπορούμε να σταματήσουμε για λίγο την ανακαίνιση του εξοχικού. Το εξοχικό είναι το δεύτερο σπίτι μας. 3 μήνες πάμε εκεί, η μητέρα, ο Ιάσονας και εγώ. Δεν μπορούμε να ζούμε σε μισοτελειωμένο σπίτι. Ωραία, ας μην πάμε αυτό το καλοκαίρι. Και πού θα πάμε 3 μήνες? Θα μείνουμε εδώ και θα πηγαίνουμε για τα μπάνια μας στις δίπλα παραλίες. Συγγνώμη, και έκανα τόσο κόπο εγώ να σου βρω αυτή τη δουλειά και εσύ την πετάς τόσο εύκολα. Μανούλα μου, η ζωή δεν είναι μονόδρομος. Μπορούμε να κάνουμε και πράγματα τα οποία αγαπάμε, που μας ευχαριστούν. Με τίποτα δεν καταλαβαίνει. Από πότε έγινε αυτός τόσο ξεροκέφαλος? Δεν βλέπει την αγωνία της γυναίκας του. Δεν σκέφτεται το παιδί του. Και εγώ πόσα χρόνια έχω ακόμα? Νομίζει ότι θα ζήσω για πάντα? Αχ, τρέμω στη σκέψη ότι μια μέρα θα κλείσω τα μάτια μου και το παιδί μου δεν θα είναι τακτοποιημένο. Μετά από λίγες εβδομάδες, ο Λάμπρος ξεκινά την περιοδεία με τη νέα του μπάντα και το γεγονός ότι πλέον δεν τον βλέπει το σπίτι του καθόλου αντιμετωπίζεται ως πρόβλημα από τις 2 γυναίκες της ζωής του και ειδικά από τη μητέρα του. Καλά, αυτό το λέει η οικογένεια τώρα, που κάνουμε μαύρα μάτια να τον δούμε. Πρέπει να το πάρουμε απόφαση. Δεν μπορούμε να τα αλλάξουμε γνώμη. Πάει και τελείωσε. Ρε κοριτσάκι μου, εσέναν ο άντρας σου δεν σου λείπει? Μου λείπει πολύ, αλλά με παίρνει κάθε μέρα και μιλάμε με βιντεοκλήση. Οικογένεια, το τηλέφωνο. Αυτό μας μάρανε τώρα. Κι όμως, μητέρα, έτσι όπως τον ακούω, τόσο ήρεμο και χαρούμενο, χαλαρώνω κι εγώ. Για να σου πω την αλήθεια, και εμένα όταν με παίρνει, μου κάνει αστεία και νιώθω ότι το παιδί μου είναι ευτυχισμένο. Αν είναι έτσι, θα πρέπει να τον βοηθήσουμε και όχι να στεκόμαστε εμπόδιο στις επιθυμίες του. Τι θέλεις δηλαδή να κάνουμε? Να τον βοηθήσουμε περισσότερο στα οικονομικά μας ανοίγματα. Ίσως ήρθε η ώρα να δουλέψω. Ο Ιάσονας μεγάλωσε. Δεν χρειάζεται να τον πηγαίνω εγώ σε όλες τις δραστηριότητές του. Μπορεί και μόνο του το αγόρι μου. Αυτό θα κάνει καλό σε όλους μας. Και θα βοηθήσω και τον Λάμπρο μου. Μην αγχώνετε τόσο για μας. Ο πρώτος μήνας της περιοδείας της νέας μπάντας του Λάμπρου ολοκληρώνεται με επιτυχία και ο 43χρονος επιστρέφει σπίτι του με λαχτάρα να δει την οικογένειά του. Η κατάσταση που αντιμετωπίζει τον εκπλήσει ευχάριστα. Κάτσε να σε βοηθήσω. Μιρέλα, Αγάπη μου. δεν το περίμενα να έρθεις να με υποδεχτείς. Μα πώς, έναν σε έχω. Σε ευχαριστώ πολύ. Και δεν είναι μόνο αυτό. Τι άλλο είναι? Μου λείπεις πολύ όταν κάνω τόσες μέρες να σε δω. Μωράκι μου. Όλα θα φτιάξουν, θα το δεις. Όσο περνάει ο καιρός, η οικογένεια βρίσκει τις ισορροπίες της. Αρχίζουν να βάζουν σε τάξη τα οικονομικά τους, κόβοντας τα περιττά έξοδα. Η Μιρέλα βρήκε δουλειά, η Φανή συνεισφέρει με τη σύνταξή της και ο Λάμπρος αρχίζει σιγά σιγά να μπαίνει στη μουσική βιομηχανία με δικές του συνθέσεις τραγουδιών που δίνει σε νέους τραγουδιστές.